έτοιμη? Όχι. Τα πάνω όλα πίσω και ξανά σε καμιά εβδομάδα. Λέγε ρε. Εντάξει, ωραία, έτοιμη. Ναι, έτοιμη, εντάξει. Πάρ' το. Σοκ. Έχω πάθει σοκ. Πω. Εντάξει, τώρα το πρίξιμο είναι φανέρι βέβαια. Καλά, ναι. Αλλά, ναι. Πω, απίστευτο. Πώς το λένε, εδώ πέρα κάτω βλέπω πάρα πολύ τη διαφορά. Πάρα πολύ. Όταν θα ξεφουσκώσει, ιδίως σε κανένα τρίμηνο περίπου, Να.